Μια προσευχή που βοηθά στον αυτοέλεγχο, την ηρεμία και τη γαλήνη. Θεέ μου, κάνε με να έχω ευγένεια. Όταν οι πόρτε δίπλα μου βροντούν, βοήθησέ με να μιλώ ήρεμα. Όταν οι απαιτήσει των άλλων ξεπερνούν την αντοχή μου, δώσω γλυκύτητα στη φωνή μου. Όταν έχω να κάνω με του άλλου που με πληγώνουν, δώσω μου τη σιωπή τη απνοφροσύνη. Να είναι η φωνή μου απαλή όταν υπογραμμίζει. Να είναι τρυφερή όταν υποδεικνύει. Έτσι που να αγγίζει χωρί να ξεσκίζει. Να ισχωρεί στην καρδιά χωρί να ματώνει. Α έχω θέα μου ισορροπία στι μικρέ αναποδιέ και στα μεγάλα προβλήματα. Α συνειδητοποιήσω πω η ευγένεια είναι η δύναμη και όχι ο πόλεμο που καταρακώνει την αξιοπρέπεια των άλλων και θάβει τη δική μου υπόλοιψη. Α μην καταναλύσω πολύτιμη ενέργεια με τη διαπεραστική άγρια φωνή μου, που μόνο θύλε ξεσηκώνει και καμία λύση δεν δίνει. Μαλάκω, σε παρακαλώ, τι τραχέ άκρε του χαρακτήρα μου που απομακρύνουν του δικού μου από τη φωλιά του. Προτού σερβίρω τη συνταγή του σωστού, α έρθω στη θέση του άλλου, για να προλάβω τον εαυτό μου να μην χειρονομεί ανεξέλεκτα, αλλά να κατανοεί για να βοηθήσει. Οι ευγενικοί μου τρόποι α δημιουργούν κλίμα εύκρατο στο σπιτικό μου, για να ευδοκιμούν οι καρποί του Παναγίου σου πνεύματο. Σε παρακαλώ, Θεέ μου, γέμισε το ίνε μου με την παρουσία σου, για να μπορώ αληθινά να χαμογελώ και οι άλλοι να εκτονώνουν τα πνεύματα που του δημιουργεί η καθημερινή ζωή. Βοήθησε με να έχω τη δύναμη ειλικρινά, να επαινώ τα σωστά των άλλων, για να αρχίσουν να αγαπούν το τέλειο, το σεμνό, το ωραίο. Α μπορούσα να έχω έντονη πνευματικότητα, αλλά διακριτική παρουσία, για να διψάσουν το Άγιο και να αναζητήσουν εσένα. Α μην εξάπτωμα όταν δεν συμφωνούν μαζί μου, αλλά να χαίρομαι την οντότητα που αποκτούν. Α μην απομακρύνω από αγαπημένα μου πρόσωπα, όταν ζουν την ανεξαρτησία που δικαιούνται, αλλά μέσα στο δρόμο σου. Α μην υπενθυμίζω κύριε λάθη παλιά, για να μπορούν να ξαναρχίζουν τον ωραίο του αγώνα. Α έχω τη σοφία να μην κάνω συγκρίσει, για να μην μειώνουν την αυτοπεποίθησή του. Και όταν το πρόγραμμα τη ημέρα μου παραβιάζεται, α έχω την ευελιξία να προσαρμόζομαι χωρί να στεναχωρώ. Μου είπε κύριε, πω η ευγένεια είναι συνώνυμη τη αγάπη. Δεν μου μένει λοιπόν παραμέτρο αναφορά μου να είναι ο ύμνο τη αγάπη στο αποστόλου σου και έτσι με την ψυχή γεμάτη από τη δική σου αγάπη να φέρουμε ευγενικά. Βοήθησε Κύριε.